Καλησπέρα σας. Σήμερα θα φτιάξουμε κολοχτύπα με μακαρόνια. Τα υλικά μας είναι κολοχτύπα, αλάτι, σκόρδο, ένα κνόρ, 2 κρεμμύδια, ντοματοπελτές και ντομάτα. Πρώτα απ' όλα βάζουμε τις κολοχτύπες να βράσουν στην κατσαρόλα. Στη συνέχεια ψιλοκόβουμε το κρεμμύδι. Σοτάρουμε το κρεμμυδάκι μας. Προσθέτουμε σκόρδο και αλάτι. Και τώρα το ανακατεύουμε. Και για περισσότερη γεύση βάζουμε έναν κύβο κνόρ. Και το βάζουμε μέσα για να το στιμήσει περισσότερο. Στο μεταξύ το ανακατεύουμε για να πάει σε όλα τα σημεία. Αυτή που βλέπετε εδώ είναι η σάλτσα. Το τελευταίο συστατικό για τη σάλτσα μας είναι η πάπρικα. Την ανακατεύουμε για να δέσουμε. Και αυτή εδώ που βλέπετε είναι η σάλτσα μας που θα βάλουμε πάνω στα μακαρόνια. Όταν έχουν γίνει πορτοκαλί οι κολοχτύπες μας είναι έτοιμες. Τώρα θα τις αφήσουμε να κρυώσουν. Κρατάμε το νερό για τα μακαρόνια. Τώρα κόβουμε τις κολοχτύπες και βγάζουμε το κρέας. Και τα ανακατεύουμε. Στη συνέχεια ρίχνουμε τα μακαρόνια μέσα στην κατσαρόλα. Τι νερό είναι αυτό εδώ τώρα? Το νερό αυτό είναι από τις κολοχτύπες που είχαμε βράσει πιο πριν.
Το βάζουμε να βράσουν στα μακαρόνια για να έχει και λίγο τη γεύση. Τώρα βγάζουμε τα μακαρόνια που έχουμε φτιάξει και τα βάζουμε στη σάλτσα. Και λίγο μαϊντανό. Και αυτή είναι η μακαρονάδα μας. Και τώρα θα τη φάω. Καλή μου ώρα.